επιχειρητική κυταρομετρία ροής σε όγκος εγκεφάλου, εξατομικευμένη χειρουργική επέμβαση. Αυτή η ημερίδα βασικά έχει ως σκοπό να ενημερώσει και να παρουσιάσει τα αποτελέσματα ενός προγράμματος που είχαμε τα τελευταία 3 χρόνια, ενός προγράμματος ΕΣΠΑ. Μαζί με τα μέλη του Νευροχειρουργικού Ινστιτούτου και του νοσοκομείου που συμμετείχαν στη μελέτη, συμμετέχει και η εταιρεία, ανώνυμη εταιρεία Ζαφυρόπουλος, η οποία και θα παράξει το τελικό προϊόν όταν προκύψει, όταν τελειώσει η μελέτη που είναι σχεδόν στα τελειώματά της. Θα σας πω 2 λόγια, εντάξει, θα πάρω λίγο το χρόνο σε 2-3 λεπτά, την ιστορία λιγάκι, πώς έγινε αυτό το πρόγραμμα, πώς μπήκαμε σε αυτό το πρόγραμμα. Πριν μερικά χρόνια, πριν αρκετά χρόνια, όταν ο κ. Αλεξίου ήταν νεότερος, ήταν στην ειδικευόμενος νευροχειρουργικής, εργαζόταν επίσης στο Νευροχειρουργικό Ινστιτούτο, ήταν πολύ εργατικός και χαρισματικός και τότε ήταν και ο κύριος Βαρθολομάτος, είχε γραφεί και αυτό στο Νευροχειρουργικό Ινστιτούτο, ήταν μέλος και συζητούσαν συνεχώς για διάφορα προγράμματα. Από ό,τι θυμάμαι, επειδή κάναμε πολλές συζητήσεις μαζί, είχε πει ο κ. Αλεξίου, έλεγε ότι το πρόβλημα που υπάρχει με το χειρουργείο των όγκων του εγκεφάλου, δηλαδή οι όγκοι του εγκεφάλου όταν το χειρουργεί κανείς υποτροπιάζουν πολύ γρήγορα, αν δεν κάνει κανείς κάτι άλλο. Δηλαδή μέσα σε 2-3 μέρες ξαναβγαίνει το ίδιο πράγμα. Και είχε εξηγήσει τότε ο κ. Αλεξίου ότι υποτροπιάζουν γιατί είναι ιδιαίτερα τα γλιώματα, μιλάμε τώρα για τα γλιώματα, είναι όγκοι οι οποίοι είναι πολύ διαιτητικοί, δηλαδή τα φυνοπλασματικά κύτταρα διηθούν ανάμεσα στα φυσιολογικά κύτταρα. Οπότε ο χειρουργός στο χειρουργείο δεν μπορεί να καταλάβει πού είναι το όριο να αφαιρέσει τον όγκο εξ ολοκλήρου. Αφαιρεί δηλαδή ένα κομμάτι, νομίζω ότι είναι εκεί. Υπάρχουν κάποιοι μέθοδοι που μπορεί να βοηθήσουν, όπως να κάνουν υπέρηχους με υπερήχους, να δουν έχει κάποιο διαφορετικό ήχο ο όγκος ή κάποιες εκχωριστικές που έχουν βγει, αλλά τότε ήρθε μια φαϊνή ιδέα στον πολύ έξυπνη, πανέξυπνη ιδέα στον κύριο Βαρθολομάτο, ο οποίος είπε, αν εγώ μπορέσω να σου βρω τα όρια στο χειρουργείο, θα μπορέσει να βγάλει τον όγκο. Αυτά ήταν τα αρχικά νομίζω. Και βέβαια είπε ότι θα είναι πολύ καλύτερο. Οπότε εκεί ήταν η ιδέα και εκεί ο κ. Βαρθολομάτος, συνεργασία με τον κύριο Αλεξίου, βρήκαν τελικά με έναν τρόπο να μικρύνει πάρα πολύ την κυταρομετρία ροής, η οποία μπορεί να ανιχνεύσει και ένα κύτταρο με πλασματικό, οπότε μπορεί να βρει επακριβώς τα όρια. Και τελικά φτάσαμε σε αυτό το πράγμα, αρχίσαμε να δουλεύουμε αυτή τη μέθοδο μαζί με τον ευτυχώς που ήταν και ο κ. Βούλγαρης, ο διευθυντής της χειρουργικής κλινικής και συμμετείχε ενεργά και ήταν βασικότατο μέλος για να γίνει αυτή η μελέτη και μίκρινε πάρα πολύ, όπως θα μας πει, το χρόνο της κυταρομετρίας, της εξέτασης. Και με αυτόν τον τρόπο θα μπορούσε κανείς να κάνει αυτό μέσα στο χειρουργείο. Σε 5 λεπτά νομίζω το κάνανε και λιγότερο ακόμα. Θα μας πούνε μετά αργότερα. Οπότε έτσι τελείωσε αυτό το πρόγραμμα και νομίζω είναι πρωτοποριακό σε όλο τον κόσμο. Υπάρχει μια ομάδα μόνο στην Ιαπωνία που κάτι παραπλήσιο κάνουν και μπορεί να βγει και το συνέχισαν, όχι μόνο εκεί, μετά μπορούσαν να βρουν και ψάξανε και μπορούν να βρουν και το είδος του όγκου, να κάνουν διάγνωση πολύ γρήγορα, μέσα σε 5 λεπτά και το βαθμό της κακοήθειας. Τέλος πάντων, θα μας τα πούνε αυτά αργότερα σε λίγο. Οπότε αυτό ήταν και έτσι μπήκε αυτό το πρόγραμμα το οποίο το πήραμε. Ήταν ο κ. Αλεξίου, ήταν ο PI και τώρα θα δώσω το λόγο να πει κανένα 2 λόγια και ο κ. Βαρθολομάτος και να προλογίσει τον πρώτο ομιλητή. Δεν ξέρω, ακούγομαι.
Ευχαριστώ πολύ, κύριε καθηγητά. Η αλήθεια είναι ότι αν δεν υπήρχατε εσείς, δεν θα υπήρχε πρόγραμμα. Το ξέρετε πολύ καλά, δεν θα μπω σε λεπτομέρειες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που στηρίξατε όλη αυτή την προσπάθεια και κυρίως ευχαριστώ όλους τους συναδέλφους οι οποίοι συμμετείχαν με τον ΑΒ τρόπο στην ολοκλήρωση αυτή του έργου. Ευχαριστώ πάρα πολύ την εταιρεία Ζαφυρόπουλος για την εμπιστοσύνη που μας έδειξε και τη στήριξή της διαχρονικά στο πρόγραμμα, όπου είχαμε δυσκολίες. Αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να ανοιχτούμε στους νέους τομείς και να πρωτοπορήσουμε χωρίς απαρχιωμένες απόψεις. Θεωρώ δηλαδή ότι η συνεργασία αυτή απέδωσε τα μέγιστα, χωρίς αγκυλώσεις και είναι παρακαταθήκη για το επόμενο ερευνητικό πρόγραμμα που μπορούμε να πάρουμε. Το πρόγραμμα πέρασε και αυτό δύσκολα, από δυσκολίες μεγάλες. Εκ του αποτελέσματος, όπως θα δείτε, ήταν επιτυχώς ολοκληρωμένο. Γιατί όταν μια εταιρεία σου παραδίδει ένα kit, πάει να πει ότι θα δουλέψει. Θα δουλέψει και σε επίπεδο Β και σε επίπεδο Γ. Γιατί οι βασικοί επιστήμονες πρέπει να έχουμε υπόψη μας όταν συνεργαζόμαστε με τους κλινικούς, να τους ακούμε. Να μην επηρεαζόμαστε, αλλά να τους ακούμε. Θα προχωρήσουμε στον πρώτο μιλητή που είναι ο κύριος Μαρκόπουλος. Θα μας αναλύσει τον κυταρικό κύκλο και τον ανασωφενότυπο των καρκινικών κυτάρων, με δεδομένο ότι σε μονοκυταρικό επίπεδο μπορεί να δεις το περιεχόμενο του DNA και από το περιεχόμενο του DNA να το χαρακτηρίσει το κύτταρο φυσιολογικό ή παθολογικό. Ήταν η απλή κεντρική ιδέα ότι μπορούμε, ναι, να δούμε και να διαχωρίσουμε το φυσιολογικό ιστό από τον παθολογικό ιστό. Το ερώτημα που είχε θέσει ο γιατρός, του δώσαμε εμείς την μοριακή ταυτότητα. Ήταν μια σκέψη απλή μεν, δύσκολη στην εφαρμογή. Περάσαμε πολλά, θα δείτε μόνο τα εύκολα, τα ωραία, τα πραγματοποιήσιμα και αυτά που μας δίνουν τη δυνατότητα να σκεφτούμε ως βασικοί επιστήμονες την ημέρα την επόμενη. Λοιπόν, ο κύριος Μαρκόπουλος, από τους συντελεστές και η καρδιά του προγράμματος, θα μας αναφέρει τον κυταρικό κύκλο μετανοσοφρόνου του καρκινικό κυτάρο του εγκεφάλου ως καθοδηγητής της χειρουργικής επέμβασης. Παρακαλώ, κύριε Μαρκόπουλο. Καλησπέρα και από μένα. Ξεκινώντας, να πούμε δύο λόγια για τον καρκίνο. Ο καρκίνος περιλαμβάνει νεοπλασματικά κύτταρα. Κύτταρα δηλαδή που έχουν μη φυσιολογική ανάπτυξη και έχουν τη δυνατότητα εισβολής σε παρακείμενους ιστούς και μετάστασης σε άλλα μέρη του σώματος. Η καρκινογένωση είναι μια διαδικασία πολλαπλών βημάτων, η οποία τελικά οδηγεί τα καρκινικά κύτταρα να έχουν μία σειρά από χαρακτηριστικά. Τα συγκεκριμένα χαρακτηριστικά οδηγούν στα κύτταρα αυτά να πολλαπλασιάζονται και επίσης να έχουν γενομική αστάθεια, η οποία πολλές φορές μεταφράζεται σε ανευπλοειδία. Όσον αφορά τις κακοήθειες εγκεφάλου, κατατάσσονται μεταξύ των πιο επιθετικών και θανατηφόρων τύπων καρκίνου και έχουν χαμηλή μέση επιβίωση, καθώς έχουμε αντικειμενικές δυσκολίες των χειρουργικών επεμβάσεων και επίπτυχη χημειοαντοχή. Τώρα, στις κακοήθειες εγκεφάλου κατατάσσονται όγκοι νευροεκτοδερμικής προέλευσης, είτε από την νευρογλία, είτε από αστροκύτταρα, είτε από ολιγοδεροκύτταρα, καθώς και λεμφώματα και μεταστατικοί όγκοι. Να πούμε δύο λόγια για τον κυταρικό κύκλο. Στην ουσία, είναι ο κύκλος ζωής του κυτάρου και περιλαμβάνει μία συγκεκριμένη αλληλοδιαδοχή γιγονότων, που στην ουσία στο κέντρο αυτής βρίσκεται ο διπλασιασμός του DNA στη φάση S και στη συνέχεια η μύτωση που οδηγεί σε δύο νέα κύτταρα. Η κυταρομετρία ροής περιλαμβάνει την ανάλυση κυτάρων με ένα κυταρομετρητή. Ο κυταρομετρητής περιλαμβάνει τρία συστήματα. Ένα υδραυλικό που επιτρέπει τη ροή των κυτάρων, οπότε μονή κύτταρα μπορούν να αναλυθούν. Στη συνέχεια ένα οπτικό σύστημα που επιτρέπει την απορρόφηση και την εκπομπή ακτινοβολίας. Και τέλος ένα ηλεκτρονικό σύστημα που οδηγεί στην ψηφιοποίηση και την ανάλυση της ακτινοβολίας. Οπότε έχουμε ποσοτική ανάλυση σε κυταρικό επίπεδο, ταχύτητα,
ακρίβεια και ειδικότητα, οπότε είναι η μέθοδος επιλογής στη χαρτογράφηση των φαινοτύπων. Όσον αφορά τη διαχειριτική κυταρομετρία ζωής. Η διαχειριτική κυταρομετρία είναι εφαρμογή της κυταρομετρίας κατά τη διάρκεια του χειρουργείου. Οπότε, ένα δείγμα ιστού ομογενοποιείται, οπότε προκύπτουν μονήρι κύτταρα, τα οποία στη συνέχεια αναλύονται μέσω διαχειριτικής κυταρομετρίας και στο τέλος έχουμε ανάλυση του DNA και ποσοτικοποίηση των φάσεων του κυταρικού κύκλου. Οπότε μπορούμε να αναλύσουμε τον βαθμό κακοήθειας, αλλά και να χαρακτηρίσουμε τα όρια εκτομής μέσω υπολογισμού δύο δικτών. Του Tumor Index, ο οποίος αντιστοιχεί στο ποσοστό των κυττάρων που πολλαπλασιάζονται, βρίσκονται δηλαδή στις φάσεις S και G2M του κυταρικού κύκλου, οπότε έτσι χαρακτηρίζουμε το πολλαπλασιαστικό δυναμικό, και του DNA Index, που είναι η αναλογία ποσότητας DNA του κυττάρου σε σχέση με τα διπλοειδή κύτταρα. Οπότε έτσι χαρακτηρίζουμε την πλοηδία. Εφαρμόζοντας λοιπόν τη διαχειριτική κυταρομετρία ροή, μπορούμε να δούμε από ένα συγκεκριμένο όγκο. Στην περίπτωσή μας έχουμε ανευπλοειδή κύτταρα, ενώ αυτά εδώ είναι τα διπλοειδή φυσιολογικά. Και καθώς πλησιάζουμε στα όρια του όγκου, το ποσοστό των φυσιολογικών κυττάρων αυξάνεται μέχρι να έχουμε εκτομή επιγειών ορίων. Οπότε έχουμε υψηλή ευαισθησία και ειδικότητα, αλλά και ταχύτητα που επιτρέπει τη χρήση διαχειριτικά, συνήθως λιγότερο και από 5 λεπτά, ενώ επιτρέπουμε διάγνωση σε κυταρικό επίπεδο. Τώρα, όσον αφορά τον κυταρικό κύκλο σε κακοήθηση εγκεφάλου, το πολλαπλασιαστικό δυναμικό αλλά και η ανευπλοηδία αυξάνονται με το στάδιο της νόσου. Ενώ τα χαρακτηριστικά του κυταρικού κύκλου έχουν επίσης και προγνωστική αξία. Και κύτταρα με αυξημένη G0, G1 και μικρότερη S έχουν καλύτερη πρόγνωση. Οι εφαρμογές της διαχειριτικής κυταρομετρίας είναι πολλές, τόσο στη διάγνωση, τόσο στη πρόγνωση και τόσο και στη θεραπεία των κακοηθειών. Μία χαρακτηριστική ανάλυση διαχειριτικής κυταρομετρίας ροής σε μηνυγκιώματα. Χαμηλού βαθμού μηνυγκιώματα εμφανίζουν χαμηλό πολλαπλασιαστικό δυναμικό και συνήθως DNA index ίσο με 1, κάτι που αλλάζει καθώς αυξάνονται το βαθμός κακοήθειας. Και μπορούμε να διαχωρίσουμε με πολύ ψηλή ευαισθησία και ειδικότητα τα χαμηλού βαθμού από τα υψηλού βαθμού μηνυγκιώματα. Κάτι ανάλογο ισχύει και για τα γλιώματα. Για παράδειγμα, ένα γλιοβλάστομα grade 4 συνήθως έχει πολύ ψηλό πολλαπλασιαστικό δυναμικό, κάτι που δεν συμβαίνει σε χαμηλότερο βαθμό κακοήθειας. Και αντίστοιχα μπορούμε να διαχωρίσουμε τα χαμηλού βαθμού από τα υψηλού βαθμού γλιώματα με αντίστοιχη ευαισθησία και ειδικότητα, όπως και πριν. Όσον αφορά τα φαινοτυπικά χαρακτηριστικά των κακοηθειών εγκεφάλου. Γενικά, ο ανοσοφαινότυπος ποικίλει και εξαρτάται από τα κύτταρα προέλευσης, από το γεννητικό προφίλ των μεταλλάξεων που εμφανίζουν, καθώς και από το στάδιο της νόσου. Χαρακτηριστικά παραδείγματα. Η διαμεμβρανική πρωτεΐνη MUC1 εκφράζεται σε επιθυλιακά κύτταρα και η ανοσοϊστοχημική χρώση της είναι θετική σε καρκινόμενα και μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε για διάκριση του μηνυγκιώματος από άλλες κακοήθειες εγκεφάλου χαμηλότερου βαθμού. Εδώ φαίνεται μία ανάλυση με διαχειριτική κυταρομετρία ροής της έκφρασης του MUC1 σε ένα μηνυγκίωμα. Αντίστοιχα, στα κακοήθη γλιώματα εκφράζονται οι δείκτες CD24 και CD44, που είναι δείκτες καρκινικών βλαστικών κυττάρων, και η επέρεκφρασή τους παρατηρείται κατά τη μετανάστευση των γλιωμάτων. Εμφανίζουν διακύμανσεις σε κλόνους γλιωμάτες με διαφορετικούς φαινοτύπους, ενώ έχουμε δει και αντιγλιωματική δράση, η οποία σχετίζεται με μειορύθμισή τους. Όσον αφορά την GFAP, είναι μια όξινη πρωτεΐνη των ινιδίων της νευρογλίας και αντιστοιχεί σε ένα διαγνωστικό δείκτη με υψηλή ευαισθησία και ειδικότητα. Οπότε μπορούμε να διαχωρίσουμε χαμηλού βαθμού γλιώματα από υψηλού βαθμού, ενώ ο δείκτης εκφράζεται πολύ λιγότερο στα μηνυγκιώματα και καθόλου σε μεταστάσεις και σε λευκώματα. Οπότε η έκφραση της GFAP
επιτρέπει την επαλήθευση παρουσίας όγκων γλυακής προέλευσης, αλλά και του βαθμού κακοήθειάς τους. Αντίστοιχα, για λεμφώματα του κεντρικού νευρικού συστήματος μπορεί να έχουμε έκφραση δικτών όπως ο CD-ίκτωση, που είναι ένας δείκτης διαφοροποίησης των β' και στόχος θεραπευτικών μονοκλονικών αντισωμάτων, αλλά και του PDL1, που επιτρέπει την ανασοκαταστολή και την προώθηση της νόσου. Όσον αφορά παιδιατρικές κακοήθειες εγκεφάλου, ο δείκτης CD56, αλλιώς NCAM, είναι ένας χαρακτηριστικός δείκτης της επιφανείας των νευρικών κυττάρων και εμφανίζει ανοσοδιηγετικές ιδιότητες. Έχουμε δείξει ότι η έκφρασή του είναι αντιστρόφως ανάλογη του βαθμού κακοήθειας. Τέλος, σε μεταστατικούς όγκους, οι κερατίνες υπερφράζονται σε όγκους επιθυλιακής προέλευσης. Οπότε, η υπερέκφραση της σαϊδοκέρατιν είναι ενδεικτική μεταστατικών όγκων εγκεφάλου. Να δούμε με ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Ένα γλίωμα θα εκφράζει υψηλά την GFAP, δεν θα εκφράζει σαϊτοκέρατιν και CD20, μια μετάσταση υπερεκφράζει τη σαϊτοκέρατιν και τέλος ένα λέμφωμα υπερεκφράζει μόνο το δείκτη CD20. Συμπερασματικά, το αυξημένο πολλαπλασιαστικό δυναμικό και η παρουσία ανευπλοειδιών επιτρέπουν τη διαγνωστική αξιολόγηση κακοηθειών εγκεφάλου. Το φαινοτυπικό προφίλ μπορεί να σχετίζεται με την προέλευση αλλά και το στάδιο της νόσου. Η έκφραση ή η απουσία συγκεκριμένων δικτών επιτρέπει την ενδυνάμει στοχευμένη θεραπεία, όπως στην περίπτωση των CD20 και PDL1, και τέλος, τα μοριακά και φαινοτυπικά χαρακτηριστικά των κακοηθειών εγκεφάλου αναδεικνύουν τη χρησιμότητα της κυτταρομετρίας ροής στην νευροογκολογία ως διαγνωστικού και προγνωστικού εργαλείου. Κλείνοντας, να πω ότι η παρουσία μου στο πρόγραμμα ήταν ένα πολύ ιδιαίτερο ταξίδι. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους συνεργάτες και στη Νευροχειρουργική Κλινική και στο Νευροχειρουργικό Ινστιτούτο, τους εταίρους μας στην εταιρεία Ραζαφυρόπουλος, αλλά ένα ιδιαίτερο ευχαριστώ οφείλω στα μέλη της Μονάδας Μοριακής Βιολογίας και Μεταφραστικής Κυτταρομετρίας Ροής και κυρίως στο μέντορά μου, τον κύριο Βαρθολομάτο, η καθοδήγηση του οποίου οδήγησε σε όλα όσα βλέπετε σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μαρκόπουλο, για την εισήγηση. Μπορούμε, αν υπάρχουν ερωτήσεις από τα νέα παιδιά, να κάνουμε μια 5 λεπτή συζήτηση, αλλιώς να περάσουμε στον επόμενο μιλητή. Από τους φοιτητές μας. Εντάξει. Αν δεν υπάρχουν ερωτήσεις, να περάσουμε στην επόμενη ομιλία. Ο μιλητής είναι ο κ. Αλεξίου, αναπληρωτής καθηγητής νευροχειρουργικής και ο τίτλος είναι «Κεντρικός ρόλος της διαχειριστικής κυτταρομετρίας ροής στο χειρουργικό τραπέζι». Καλησπέρα και από μένα. Όπως προανέφεραν οι συνάδελφοι και συνεργάτες, σχετικά με το ρόλο της διαχειριστικής κυτταρομετρίας ροής γενικά σε χειρουργείο συμπαγών όγκων, ο κυτταρικός κύκλος προαναφέρθηκε από τον κύριο Μαρκόπουλο και αναλύθηκε. Αυτό που εμείς ουσιαστικά κοιτάμε είναι αν υπάρχει αυξημένο ποσοστό των κυττάρων σε φάση SG2M και αν υπάρχει ή όχι η ύπαρξη ανευπλοειδείας. Τα τελευταία χρόνια, ενώ οι αρχικές μελέτες συμπαγείς όγκους έχουν ξεκινήσει από τη δεκαετία του 80, στη συνέχεια υπήρχε ένα μειωμένο ενδιαφέρον, μιας και η τεχνική αυτή απαιτούσε αρκετό χρόνο για να προσδιορίσει, να κάνει ανάλυση στο DNA των κυττάρων. Φτάσαμε τα τελευταία χρόνια όμως να βλέπετε ένα review σε ένα πολύ μεγάλο περιοδικό το 2016, όπου ουσιαστικά ξαναμπήκε στο προσκήνιο η ύπαρξη της ανευπλοειδείας, κάτι το οποίο μπορεί πολύ εύκολα να προσδιοριστεί με την τεχνική που εμείς εφαρμόζουμε. Ξεκινώντας, οι πρώτες μελέτες που είχαμε κάνει αφορούσαν
την απλή ανάλυση του κυταρικού κύκλου με την κλασική μέθοδο που διαρκούσε συνήθως περίπου τη μισή ώρα και συσχέτιση των ευρημάτων μας με τεχνικές της πυρηνικής ιατρικής, όπως είναι το SPECT, σχετικά με το αν η επιθετικότητα μπορεί να ταυτιστεί με την επιθετικότητα που παρουσιάζει ένας όγκος σε απεικονιστικές τεχνικές της πυρηνικής ιατρικής. Κλασικές επίσης μελέτες που έγιναν σε σειρά ασθενών με την κλασική ανάλυση του κυταρικού κύκλου, όχι το διαχειριτικό πρωτόκολλο που στη συνέχεια αναπτύχθηκε. Η τεχνική, όπως προαναφέρθηκε, ήταν η ίδια, ανάλυση ενός μικρού τμήματος ιστού και στη συνέχεια προσδιορισμός της επιθετικότητας του ιστού, του καρκίνου, με τα ευρήματα του SPECT. Βλέπετε για παράδειγμα ένα γλιοβλάστημα το οποίο είχε πολύ υψηλή πρόσληψη ενός συγκεκριμένου ραδιοφαρμάκου, του διδροφόσμιν, και τα ευρήματα συνηγορούσαν με τα ευρήματα της κυταριομετρίας ροής. Στη συνέχεια προχωρήσαμε και στην ανάλυση με κυταρικό κύκλο πολλαπλών νεοπλασμάτων. Οι πρώτες μελέτες αφαιρούσαν 56 ασθενείς με διάφορους τύπους όγκου, όπου εκεί μπορέσαμε να διακρίνουμε τα χαμηλής από τα υψηλής κακοήθειας νεοπλάσματα, να βρούμε μια συσχέτιση των φάσεων του κυταρικού κύκλου με ανοσιτοχημικές μεθόδους προσδιορισμού της επιθετικότητας ενός νεοπλάσματος, όπως είναι το KI67, συσχέτιση με την επιβίωση γενικά σε γλιώματα, ανεξαρτήτου grade, καθώς επίσης και διάκριση των χαμηλόβαθμων από τα υψηλού βαθμού κακοήθειας μηνυγκιώματα. Έτσι προέκυψε το ερώτημα αν μπορούσε με κάποιον τρόπο αυτή η τεχνική να έχει μια διεγχειρητική εφαρμογή, η οποία σαφώς θα ήταν πολύ γρηγορότερη. Ομάδα από την Ιαπωνία παρουσίασε και αυτή ταυτόχρονα με εμάς μία αντίστοιχη τεχνική, η οποία βέβαια διαρκούσε περισσότερο και ανέλυε το άθροισμα των φάσεων των SG2M. Αυτοί προσδιορίσαν και τα όρια του όγκου με βάση την τεχνική αυτή και στη συνέχεια παρουσιάσαμε και τα δικά μας αποτελέσματα, όπου τα αρχικά ανέδειξαν ότι μπορεί να διακρίνουμε στα υψηλής από χαμηλής κακοήθειας νεοπλάσματος, καθώς επίσης και τα όρια των όγκων. Συνέχιστηκε η μελέτη σε παιδιατρικά νεοπλάσματα, όπου διάφοροι τύποι νεοπλασμάτων επιθετικών στην παιδική ηλικία, όπως είναι το μυελοβλάστημα, μπορούσαν να διακριθούν από άλλου τύπου νεοπλάσματα, καθώς επίσης και μεταξύ τους τα μυελοβλαστώματα, γιατί δεν έχουν όλα την ίδια κλινική συμπεριφορά, να διαφοροδιαγνωστούν με βάση την ανάλυση του κυταρικού κύκλου. Όλα αυτά συνέχισαν σε μια συνεργασία και με την ομάδα των Ιαναπώνων και την κοινή ανάλυση και παρουσίαση αποτελεσμάτων δικών μας και δικών τους. Τώρα, το σημαντικό στα γλιώματα, που είναι δυστυχώς ο πιο συχνός πρωτοπαθής όγκος του κεντρικού νευρικού συστήματος στους ενήλικες, το στίχημα διεθνώς είναι να μπορέσουμε να προσδιορίσουμε τα όρια του όγκου. Διάφορες τεχνικές είναι σε εφαρμογή ή υπομελέτη. Η δική μας τεχνική έχει το πλεονέκτημα ότι είναι πολύ γρήγορη η ανάλυση και η παρουσίαση των αποτελεσμάτων. Βλέπετε για παράδειγμα εδώ ένα γλιοβλάστομα, το οποίο έχει πολύ ψηλό ποσοστό κυτάρων G2M στο κέντρο ουσιαστικά του όγκου, και όσο προχωρούμε προς την περιφέρεια μειώνεται η πυκνότητα των νεοπλασματικών κυτάρων. Μία τεχνική η οποία είναι approved για να χρησιμοποιείται στην κλινική πράξη είναι η χρήση φθορίζουσων ουσιών, οι οποίες προσλαμβάνονται από τα καρκινικά κύτταρα και μπορούμε να τις προσδιορίσουμε, να τις δούμε με κατάλληλο μικροσκόπιο διεγχειρητικά και βοηθούν στο μεγαλύτερο βαθμό εξαίρεση του νεοπλάσματος. Αλλά ωστόσο, αυτή η τεχνική γνωρίζουμε και βιβλιογραφικά και εμείς από δικιά μας μελέτη, η οποία είναι σε εξέλιξη, ότι εκεί που σταματάει ο φθορισμός δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει ύπαρξη καρκινικών κυττάρων, κάτι που έχει αποδειχθεί και παθολογοανατομικά. Ο διεγχειρητικός μαγνήτης είναι επίσης μια τεχνολογία η οποία μπορεί να μεταφερθεί στο χειρουργείο. Βέβαια έχει πολύ μεγάλο κόστος, μια αίθουσα η οποία έχει μαγνητικό τομογράφο χειρουργική, και βέβαια και αυτή έχει κάποια μειονεκτήματα στο ότι, όπως βλέπετε, ότι το κομμάτι του όγκου μπορεί να προσλαμβάνει σχεδιαγραφικό, να έχει μεγαλύτερη πυκνότητα καρκινικών κυττάρων. Επομένως και αυτή η τεχνική
έχει κάποιες δυσκολίες στο να αναγνωρίσει αν υπάρχει πολυπόμενος νεοπλασματικός ιστός. Τα τελευταία χρόνια έχει εφαρμοστεί σε αρκετά κέντρα του εξωτερικού η ενδοχειρουργική φασματομετρία μάζας. Είναι μια τεχνική η οποία έχει φτάσει στο να χρησιμοποιείται σε κάποια κέντρα σε κλινική πράξη. Βέβαια και αυτή έχει αρκετά μεγάλο κόστος και στηρίζεται από την ανάλυση και έχει μια ευαισθησία περίπου στο 90% και ακρίβεια 90%. Τα ερωτήματα βέβαια βλέπετε 5 απεικονίσεις νεοπλασμάτων, μάλλον χωροκατακτητικών εξεργασιών του εγκεφάλου, οι οποίες πόσο μπορούν να μοιάζουν μεταξύ τους και να βρίσκεται μια διαφορετική παθολογία κάθε φορά. Σαν νευροχειρουργία, αυτό που μπορεί να μας βοηθήσει στο να προσδιορίσουμε τον τύπο της βλάβης είναι η στεροτακτική βιοψία ή η αφαίρεση του νεοπλάσματος μέσω μιας κρανιοτομίας. Η στεροτακτική βιοψία, θα δούμε και στη συνέχεια, η κυταρομετρία ροής μπορεί να μας δώσει πολύ γρήγορα αποτελέσματα αν βρισκόμαστε μέσα σε ένα πλασματικό ιστό και βέβαια, όπως προέκυψε και από το πρόγραμμα που συζητάμε, να μας πει και τον τύπο της βλάβης πριν ακόμα κλείσουμε ουσιαστικά το τραύμα του ασθενή. Τα όρια δεν αφορούν μόνο τον εγκέφαλο. Πολλοί συμπαγείς καρκίνοι, σε όλους τους συμπαγείς στη χειρουργική των συμπαγών καρκίνων έχουν προγνωστική σημασία και προχωρήσαμε τις μελέτες μας και στην διαχειριτική κυταρομετρία ροής, όπως θα δούμε και στη συνέχεια, και σε άλλους τύπους νεοπλασμάτων, όπως κεφαλής και τραχύλου, με καλά αποτελέσματα και διάκριση του τύπου της βλάβης, σε νεοπλάσματα του ύπατος, για τον προσδιορισμό κάποιων ορίων και βέβαια σε νεοπλάσματα του μαστού, όπως θα δούμε παρακάτω. Η ανοσοφενοτυπική ανάλυση, όπως μας προανέφερε ο κύριος Μακρόπουλος, είναι αυτή η οποία ουσιαστικά μας προσέφερε τη δυνατότητα να διακρίνουμε τον τύπο του νεοπλάσματος, καθώς επίσης έμεσα, όπως είναι η έκφραση του C56, να δούμε και την επιθετικότητα από διαφορετικό μάτι. Σε μελέτη 46 ασθενών βρέθηκε σημαντική αρνητική συσχέτιση της έκφρασης CD56 με τον ανιστοχημικό δείκτη KI67 και επίσης μπορούσαν να διακριθούν τα χαμηλής κακοήθειας από υψηλής κακοήθειας νεοπλάσματα. Αυτά ήθελα να πω. Ευχαριστώ πολύ. Εάν υπάρχουν ερωτήσεις ή αν θέλει κανείς να κάνει κάποιο σχόλιο. Εάν όχι, ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Αλεξίου για την ξεκάθαρη ομιλία του και... Να καλέσουμε το επόμενο Προεδρείο. Το επόμενο Προεδρείο είναι από την κυρία Σόα και τον κύριο Ζαφυρόπουλο. Εμείς θα κατεβούμε και τα θηγητάκια. Καλησπέρα σας. Θα θέλαμε να σας καλωσορίσουμε και εμείς στην ημερίδα ολοκλήρωσης του προγράμματος NeuroOncoFlow. Είναι μεγάλη χαρά και τιμή ως Διευθυντής Έρευνας και Καινοτομικής Ανάπτυξης της εταιρείας Ζαφυρόπουλος ΑΕ, βιομηχανικού εταίρου του προγράμματος NeuroOncoFlow, να βρισκόμαστε μαζί σήμερα με όλη την ομάδα αυτού του έργου, μια ομάδα που δούλεψε τα τελευταία 3 χρόνια δίνοντας, πιστεύω, τον καλύτερο εαυτό της, καθοδηγούμενη από το όραμα του Γιώργου του Βαρθολομάτου
για το πώς μπορεί η κυταρομετρία να βελτιώσει στην καθημερινή πρακτική την αξιολόγηση, την αντιμετώπιση του καρκίνου και να μεταβάλει ιατρικές πρακτικές πολλών ετών. Με αυτά τα λίγα λόγια θα ήθελα να καλέσω εκ νέου τον κύριο Γιώργο Αλεξίου, επιστημονικό υπεύθυνο του προγράμματος NeuroOncoFlow, για να μας δώσει το στίγμα του στην ολοκλήρωση πλέον αυτού του προγράμματος. Καλησπέρα πάλι από μένα. Θα μιλήσω για τον ρόλο της διαχειριτικής κυταρομετρίας ροής στα μηνυγκιώματα. Θα ακολουθήσει η παρουσίαση του κύριου Βούλγαρη για τους εντοπαρχηματικούς όγκους του εγκεφάλου. Το μηνυγκίωμα είναι ο πιο συχνός πρωτοπαθής ενδοκράνιος όγκος και αποτελεί περίπου το 34% όλων των νεοπλασμάτων του κεντρικού νευρικού συστήματος, όπως μπορούμε να δούμε σε από επιδημιολογικές μελέτες που έχουν γίνει στις Ηνωμένες Πολιτείες. 1-2 με 3% του πληθυσμού έχει κάποιο ασυμπτωματικό μηνυγκίωμα, είναι πιο συχνό σε γυναίκες. Το 92% περίπου αυτών των νεοπλασμάτων είναι καλοήθη και το υπόλοιπο έχει 6 περίπου % είναι άτυπα μηνυγκιώματα και περίπου 2% είναι κακοήθη που σχετίζονται με αυξημένη επιθετικότητα και κίνδυνο υποτροπής. Ο όγκος αυτός σχετίζεται με την ταραχή του χρωμοσώματος 22. Γενικά, για τους όγκους του κεντρικού νευρικού συστήματος, πολλοί προδιαθεσικοί παράγοντες έχουν περιγραφεί. Στα μηνυγκιώματα, όπως σας προανέφερα, είναι 2 φορές πιο συχνά στις γυναίκες από ό,τι στους άντρες. Μετά μια πλήρη εξαίρεση αυτού του όγκου, παρατηρείται υποτροπή στο 11 με 15%. Μεγαλύτερο κίνδυνο υποτροπής σαφώς έχουν οι άτυποι και οι κακοήθης όγκοι. Βέβαια, ακόμα και τα τυπικά χαμηλής κακοήθειας μηνυγκιώματα έχουν ένα κίνδυνο 5 με 7% υποτροπής. Πιο συχνά εντοπίζονται στην κυρτότητα και παροβελία και η συμπτωματολογία τους είναι ανάλογα με την εντόπιση του όγκου. Ο βαθμός κακοήθειας τώρα, η πλήρη εξαίρεση, όταν λέμε για πλήρη εξαίρεση στα μηνυγκιώματα, υπάρχει μια ταξινόμηση κατά Simpson, η οποία έχει γίνει εδώ και 3-4 δεκαετίες και ακόμα εφαρμόζεται, η οποία μας δείχνει ότι θα πρέπει να αφαιρεθεί εκτός από τον όγκο και η σκληρά μήνυγα, καθώς και το υποκείμενο οστό, έτσι ώστε να έχουμε το μικρότερο κίνδυνο υποτροπής. Διάφορες προσπελάσεις μπορούν να χρησιμοποιηθούν ανάλογα την εντόπιση του νεοπλάσματος. Όπως βλέπουμε εδώ είναι ένα μηνυγκίωμα με προσβολή του κρανιακού θόλου, όπου πέρα από την αφαίρεση του νεοπλάσματος θα πρέπει να αφαιρεθεί και το υπερκείμενο οστό. Από μελέτη της κλινικής μας επιβεβαιώνουμε την διεθνή βιβλιογραφία, όπου τα grade 1 νεοπλάσματα έχουν πολύ μεγαλύτερη επιβίωση και καλύτερη πρόγνωση έναντι των grade 3 και σε πολυπαραγωγική ανάλυση μόνο ο βαθμός κακοήθειας είχε ανεξάρτητη προγνωστική σημασία. Είναι σημαντικό να γνωρίζουμε το βαθμό κακοήθειας διαχειριτικά, κάτι το οποίο μπορεί να αλλάξει την διαχειριτική πρακτική, ειδικά σε όγκους που περιβροχίζουν νευρικές δομές και αγγεία. Η ταχεία βιοψία, το frozen section, μπορεί να βοηθήσει στη διάγνωση του τύπου του όγκου, όχι όμως και για τον βαθμό κακοήθειας, όπου πολλές φορές υπάρχει διαφορά από αυτό που προσδιορίζεται διεγχειρητικά με αυτό που λαμβάνουμε σαν τελική απάντηση. Σε αυτούς τους τύπους των νεοπλασμάτων δεν έχει εφαρμογή η χρήση φθορίζουσων ουσιών, ενώ η ενδοχειρουργική φασματομετρία μάζας έχει δώσει μια ευαισθησία περίπου 90 με 95% για διάκριση του βαθμού κακοήθειας. Το ερώτημά μας ήταν αν μπορεί να βοηθήσει η κυταρομετρία σε μελέτη στα πλαίσια και του προγράμματος, σε ασθενείς με υποψία μηνυγκιώματος, τυφλή ανάλυση του κυταρικού κύκλου και της παρουσίας ή όχι ανευπλοειδείας με την τεχνική που προαναφέρθηκε. Συνολικά συμπεριλήφθησαν 59 ασθενείς, 41 με grade 1 νεοπλάσματα, 15 με grade 2 και 3 με αναπλαστικά μηνυγκιώματα. Τι παρατηρήσαμε? Στατιστική σημαντική διαφορά στην παρουσία αντιπλοειδείας και στο ποσοστό των κυτάρων, στις νέες
και G2M φάση, ανάλογα μεταξύ των Grade 1 με τα υψηλής κακοήθειας μηνυγιώματα. Επίσης, υπήρξε θετική συσχέτιση του Tumor Index, δηλαδή της φάσης S και G2M, με τον αναστοχημικό δείκτη KI67 και χρησιμοποιώντας ένα κατόφλι διαχωρισμού του 11,4, μπορούσαμε με ευαισθησία 90% και ειδικότητα 72% να διακρίνουμε διεγχειρητικά εντός λίγων λεπτών αν πρόκειται για ένα χαμηλής ή υψηλής κακοήθειας νεόπλασμα. Βλέπουμε για παράδειγμα εδώ τον κυταρικό κύκλο ενός χαμηλής κακοήθειας μηνυγιώματος με μικρά ποσοστό φάσεων FG2M και ένα Grade 2 μηνυγίωμα όπου έχουμε υψηλότερα ποσοστά φάσεων S και G2M και βλέπετε και τις περιπτώσεις ενός αναπλαστικού με πολύ μεγάλο ποσοστό κυτάρων στη φάση G2M. Διάφορες μελέτες έχουν γίνει και στο παρελθόν, όχι όμως με διεγχειρητικά πρωτόκολλα. Μια ομάδα Ιαπώνων, η οποία σας προανέφερα, μελέτησε 117 μηνυγιώματα με τη δική τους διεγχειρητική πρακτική, όπου η διάκριση με βάση το δικό τους πρωτόκολλο είχε μια ευαισθησία 64 και 85% ειδικότητα. Μελλοντικά, διάγνωση του τύπου των έξω πανεχηματικών βλαβών, δεν πρόκειται μόνο για μηνυγιώματα, μπορούμε να δούμε και άλλου τύπου βλάβες, σπάνια, συσχέτιση με τον κίνδυνο υποτροπής, δηλαδή αν τα ποσοστά των φάσεων S και G2M συσχετίζονται με την υποτροπή κάποιων από αυτών των νεοπλασμάτων, καθώς επίσης και με την επιβίωση στα υψηλής κακοήθειας μηνυγιώματα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Αλεξίου, για την παρουσίασή σας. Θα συνεχίσουμε με την επόμενη ομιλία του κυρίου Σπύρου Βούλγαρη, με θέμα διαχειριτική κυταρομετρία ροής σε γλειώματα, λεμφώματα και μεταστάσεις. Ο κύριος Βούλγαρης είναι καθηγητής νευροχειρουργικής, είναι ο διευθυντής της νευροχειρουργικής κλινικής και είναι και διευθυντής ιατρικής υπηρεσίας στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Ιωαννίνων. Κύριε Βούλγαρη. Ευχαριστώ για την ημερίδα. Θα πω δύο κουβέντες πριν, ότι αν δεν ήταν το πάθος του κ. Αλεξίου για New Frontiers στην ιατρική και το πείσμα του κ. Βαρθολομάτου και συνεπικουρούμενα όλα αυτά με την περιέργεια τη δικιά μου, δεν θα είχαμε φτάσει εδώ σήμερα. Παρ' όλα αυτά έχουμε φτάσει σε ένα πολύ σημαντικό και καλό βαθμό, γιατί επιτρέψτε μου να πω ότι πέρυσι στο Πανευρωπαϊκό Συνέδριο της Νευροχειρουργικής μας είχαν στις νέες τεχνολογίες και μας είχαν στην κύρια αίθουσα ομιλητές και μου είχε κάνει φοβερή εντύπωση. Λοιπόν, εγώ δεν θα σας κουράσω πολύ, θα πούμε λίγο για την διεγχειρητική κυταρομετρία ροής στα γλειώματα, στα λεμφώματα και τις μεταστάσεις. Τι θέλω να πω ακριβώς. Όπως είπανε και πριν και ο κ. Αλεξίου, ότι είναι σημαντικό να γνωρίζουμε στα γλειώματα το βαθμό κακοήθειας, τι είδους όγκους έχουμε αυτό που έχουμε να αντιμετωπίσουμε, γιατί αλλάζει η διεγχειρητική αντιμετώπιση του και ποια είναι τα όρια του. Πώς με τα κινητά. Έχουμε πολλαπλές εφαρμογές στην κυταρομετρία ροής σε διάφορες ειδικότητες, όπως αιματολογία, νοσολογία, ογκολογία, ορολογία. Να μην σας κουράσω με όλα αυτά, τα έχουν υποθεί κιόλας. Ποια είναι τα πλεονεκτήματά της, είναι ότι αναλύουμε μεγάλον αριθμό κυτάρων, ότι έχουμε μικρό χρόνο ανάλυσης. Εδώ μπαίνει πάλι το πείσμα του κυρίου Βαρθολομάτου, γιατί όταν οι Ιαπωνέζοι μας πρόλαβαν, δούλεψε πολύ και έβγαλε σε 5 με 6 λεπτά, θα το πω παρακάτω, ταχύτητα διάγνωσης του όγκου, που είναι πολύ σημαντικό διεγχειρητικά για μας. Όπως έχουμε και ταυτόχρονα ανίχνευση πολλαπλών παραμάτρων, μπορούμε να αναλύσουμε κυταρικούς υποπληθυσμούς, καθώς και να ανιχνεύσουμε και ελάχιστο αριθμό κυτάρων. Η ανάλυση του κυταρικού κύκλου έχει υποθεί για τον κύριο Μαρκόπουλο, είναι οι φάσεις G0, G1, S και G2M. Συνήθως ο δείκτης κακοηθείας είναι οι δύο φάσεις S και το G2M, που μας δείχνει αν υπάρχει ανευπλοειδία, αν δηλαδή έχουμε κάποια χρωμοσωμική ανομαλία, όπως μπορούμε να δούμε και ανοσοφενοτυπική ανάλυση.
Έχουμε τα φυσιολογικά κύτταρα, όπως ξέρουμε όλοι, είναι διπλοειδικά, έχουν 2 έννοι, 46 χρωματοσώματα, ενώ τα καρκινικά κύτταρα μπορεί να είναι διπλοειδικά ή ανευκολοειδικά, να έχουν περισσότερα ή λιγότερα χρωμοσώματα. Εδώ πέρα θα δείτε, βλέπετε κάποια τα διπλοειδικά, τριπλοειδικά κτλ. Και εδώ βλέπετε ένα σημαντικό γράφημα. Τα normal cells είναι το κόκκινο, όπως βλέπετε εδώ πέρα, σε αυτό το σημείο. Τα καρκινικά κύτταρα είναι το κίτρινο. Και εδώ πέρα βλέπετε διπλοειδία, το οποίο δηλώνει κακοήθεια. Και μάλιστα πάρα πολύ μεγάλου βαθμού. Όπως είπα πριν, αυτό που μας οδήγησε να αντιμετωπίσουμε αυτή την πρόκληση για να δούμε τι θα κάνει η κυταρομετρία ροής, παλιά τεχνική, όπως είπε ο κ. Βαρθολομάτος, αλλά με καινούργια εφαρμογή, ήταν ότι η μόνη σίγουρη εξέταση που είχαμε για να δούμε τι όγκος είναι αυτός που αφαιρούμε ήταν η παθολογοανατομική, τα τελευταία 150 χρόνια. Είχαμε βέβαια τη δυνατότητα μιας ταχείας βιοψίας, αλλά για τη διάγνωση του τύπου του όγκου και του βαθμού εξαίρεσης δεν ήταν τόσο βοηθητική σε εμάς τους χειρουργούς. Ακόμα θέλαμε και μια διάρκεια γύρω στα 20 λεπτά με 30 λεπτά και βέβαια αυτό εξαρτώταν πάντα από την ικανότητα του παθολογοανατόμου. Ποια είναι τα ερωτήματα που απασχολούν τον νευροχειρουργό? Μιλάμε για ένα όργανο, όπως καταλαβαίνετε, είναι το πιο σημαντικό στον άνθρωπο. Σκεφτόμαστε, μιλάμε, έχουμε οντότητα βάσει αυτού. Οπότε θέλει πολύ σεβασμό ο ιστός αυτός, ο νευρικός ιστός. Πρώτον ήταν, όπως είπα και πριν, να προσδιορίσουμε το βαθμό της κακοήθειας. Μετά να δούμε εάν ο βαθμός της κακοήθειας συσχετίζονταν με τα ευρήματα των αποκανιστικών μεθόδων που είχαμε στη διάθεσή μας. Έδειξε πριν ο κ. Αλεξίου, ακόμα και ένα απόστημα εγκεφάλου μοιάζει πάρα πολύ με ένα γλιοβλάστωμα. Εκεί πρέπει να διαφοροδιαγνωστεί για διάφορους λόγους. Να δούμε, ο βαθμός θα μας οδηγήσει βέβαια και στην πρόγνωση. Ποια είναι η πρόγνωση σε αυτόν τον όγκο που θα αφαιρέσουμε. Εάν κάνουμε ολική ή φωλική εξαίρεση των όγκων, παίζει σημαντικό ρόλο γιατί αυξάνει το ποσοστό επιβίωσης των ανθρώπων αυτών και αυξάνοντας το ποσοστό την επιβίωσή τους μπορούν να τακτοποιήσουν διάφορες δουλειές και να ζήσουν μια πολύ καλή ζωή για το όσο του επιτρέπει ο όγκος. Ακόμα και στη βιοψία μπορούμε με πολύ μικρό δείγμα να βρούμε τον νεοπλασματικό ιστό, τι είδος είναι, καθώς και τι θεραπευτική προσέγγιση θα κάνουμε στο νεόπλασμα. Τώρα επιτρέψτε με εδώ να σας δείξω ένα γαλαξία. Θα στενοχωρέσω λίγο τους προηγούμενους ομιλητές ότι ο καθηγητής μου είχε πει όποιος κατορθώσει να βγάλει ένα γλύωμα ολόκληρο θα πάρει βραβείο Νόμπελ. Όπως καταλαβαίνετε, και να θελήσουμε να το βγάλουμε, κάποια κύτταρα, όπως είναι του γαλαξία, είναι σκόρπια. Στην κάτω εικόνα βλέπετε ότι ακόμα και 4 εκατοστά μακριά από τον όγκο υπάρχουν καρκινικά κύτταρα. Υπάρχει, όπως βλέπετε εδώ, όσο πας κέντρο αυξάνει ο ρυθμός στην καρδιά, αλλά και ακόμα και 4 εκατοστά. Και έχει παρατηρηθεί ότι μπορεί να περάσει και στο άλλο ημισφαίριο διαμέσου της λευκής ουσίας ή να έχει κάνει infiltrating των δεματίων. Δυστυχώς δεν έχω μια φωτογραφία με τα δεμάτια να σας δείξω, γιατί παίζει ρόλο. Τον βλέπετε τον όγκο, βλέπετε πώς έχει αποθεί στον εγκέφαλο. Υπάρχει πιθανότητα να υπάρχει όγκος και στην άλλο ημισφαίριο. Λοιπόν, άρα ξεκινάμε να δούμε ποιος είναι ο βαθμός. Μπορεί να μας δώσει η κυταρομετρία ροής πολύ γρήγορα τον διάγνωση του βαθμού κακοηθείας καθώς και την πρόγνωση των νεοπλασμάτων. Όπως είπα, αυτό το Ιωάννινα Protocol ήταν, ενώ διαρκούσε μια διαδικασία 20 έως 30 λεπτά, έγινε ένα πρωτόκολλο μέσα σε 6 λεπτά να μπορέσουμε να παίρνουμε αμέσως άποψη το τι όγκο έχουμε να κάνουμε, αν είναι πολύ επιθετικός ή λιγότερο επιθετικός. Μπορούμε ακόμα να το έχουμε και διεγχειρητικά αυτό. Εντάξει, δυστυχώς δεν εφαρμόστηκε, αλλά είναι πολύ γρήγορα να κατέβει στον κύριο Βαρθολομάτο να γίνει ο έλεγχος. Ακόμη μπορεί να μας δώσει όρια όγκου. Τελευταία, το έχουμε λίγο της μόδας. Εμείς στέλνουμε αρκετά δείγματα από διάφορες περιοχές του εγκεφάλου που, παρόλο που με το 5-άλα που χρησιμοποιούμε δείχνει ότι δεν έχει ανοσοφθορισμό, δεν έχει φθορισμό, τότε ο κύριος Βαρθολομάτος μας στενοχωρεί τις περισσότερες φορές, λέει ότι υπάρχουν και εκεί κύτταρα.
Ποια ήταν τα αποτελέσματά μας? 81 ασθενείς με γλιώματα, 52 άντρες, 29 γυναίκες, 68 είναι γλιοβλαστώματα, 5 αναπλαστικά, 2 ήταν χαμηλού βαθμού, 1 ήταν ολιγοδεντροglioма, 1 διάχυτο στροκύττωμα και 1 πυλοκυταρικό. Στα 23 από αυτά στείλαμε και όρια εκτομής. Όπως βλέπετε εδώ, ένα ολιγοδεντροglioma. Βλέπετε εδώ πώς είναι το καρκινικά κύτταρα. Εδώ πέρα είναι ένα φυσιολογικό. Άμα κάνουμε αντιπαραβολή, βλέπετε ότι είναι χαμηλού βαθμού κακοηθείας γιατί είναι ολιγοδεντροglioma. Πάμε στον καλικάτζαρο που λέμε, το γλιοβλάστωμα. Βλέπετε εδώ πέρα πάλι πώς είναι οι καμπύλες του γλιοβλαστώματος, οι οποίες μας αρχίζουν να μας δίνουν και κάτω παθολογανατομικές εξετάσεις που μας δείχνουν την κακοήθειά του. Ακόμα και στην στερεοτακτική βιοψία μπορούμε με πολύ μικρό δείγμα στο βάθος του εγκεφάλου που δεν επιτρέπεται να επέμβουμε χειρουργικά, να δούμε εδώ πώς φαίνεται ο όγκος. Βλέπετε τη διπλή καμπύλη, πώς βγαίνει εδώ, σε συνδυασμό με ένα πιο normal κύτταρα. Έχουμε το DNA index που μας δείχνει αν είναι χαμηλού βαθμού ή υψηλού βαθμού κακοηθείας. Να μην σας κουράζω με αυτά, θα πάμε εδώ πέρα. Εδώ βλέπετε μια χαρακτηριστική εικόνα. Βλέπετε τις παραμέτρους εδώ πέρα. Έχουμε την καμπύλη αυτή, η οποία είναι σχετικά καλή. Έχουμε όμως ένα μικρό φάση G2M, η οποία μας δείχνει ένα βαθμό κακοηθείας. Σε σχέση όμως με αυτό, χωρίς να διαβάσετε την εικόνα του, βλέπετε ότι η GM-G1 είναι χαμηλή εδώ, πολύ υψηλή φάση SGM-MEN, που δηλώνει υψηλού βαθμό κακοηθείας. Οπότε, με αυτό και μόνο μπορούμε να καταλάβουμε με τι έχουμε να αντιμετωπίσουμε και τι θα πούμε σαν προγνωστικό δείκτη στον ασθενή. Πάλι εδώ βλέπετε ένα ολιγοδεντροglioma. Μικρή εδώ πέρα τα κύτταρα που είναι σε φάση πολλαπλασιασμού και εδώ βλέπετε πόσο μεγάλο είναι σε ένα γλιοβλάστωμα. Κάναμε και μια συσχέτιση με απεικόνηση. Εδώ πέρα diffusion, perfusion και βλέπετε και τα tracts, ότι πόσο επιθετικό, παρόλο που φαίνεται μικρό, πόσο επιθετικό βγήκε αυτό εδώ πέρα και αυτό που είναι χαμηλού βαθμού κακοηθείας, σαν low grade, βλέπετε ότι το αποδεικνύει και τα ορομετρία ροής πάρα πολύ καλά. Μία άλλη, βλέπετε εδώ εικόνα, πάλι εδώ πέρα χαμηλού βαθμού κακοηθείας, αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να είναι μηνυγκίωμα αυτό, έτσι Γιώργο, μηνυγκίωμα είναι, που βλέπετε πόσο μικρή φάση G2M έχει εδώ πέρα σε σχέση με εμένα, με κύτταρα σε ηρεμία, ενώ κοιτάξτε εδώ πέρα ένα αναπλαστικό μηνυγκίωμα, πώς είναι, πώς φαίνεται εδώ, και τι μεγάλο G2M έχει στην κυταρομετρία ροής. Αυτό και μόνο μας βάζει αμέσως υποψία αναπλαστικού επιθετικού μηνυγκιώματος, το οποίο θέλει περαιτέρω αντιμετώπιση. Εδώ βλέπουμε κάποιες αναλύσεις μεταξύ της φάσης G0, G1 και της perfusion, του G2, G-M με το perfusion, όπως και το SES. Βλέπετε ότι μεγαλώνει, όσο μεγαλώνει η επιθετικότητα, τόσο αυξάνει και φαίνεται και στο perfusion του θέμα. Εδώ είναι με μια άλλη συσχέτιση με ραδιοφάρμακο, το οποίο δείχνει ότι όσο μεγαλύτερη είναι η πρόσληψη του ραδιοφαρμάκου, όπως βλέπετε εδώ πέρα, τόσο μεγαλύτερη είναι και η φάση του S που δηλώνει κακοήθεια. Ποια είναι η πρόγνωση στα γλιώματα? Αυτή εξαρτάται από το βαθμό εκτομής, καθώς και από την κλίμακα Καρνόφσκι που μας δείχνει σε τι κατάσταση ήταν ο ασθενής πριν το χειρουργείο. Βέβαια, παίζει μεγάλο ρόλο, όσο το δυνατόν πιο μεγάλη εκτομή του όγκου, τόσο πιο καλύτερη, όπως βλέπετε εδώ, τόσο καλύτερη καλύτερο είναι το προσδόκιμο επιβίωσης του ασθενούς. Το ίδιο εδώ πέρα έχουμε δει ότι οι ασθενείς που είναι σε φάση G0, G1 μεγαλύτερο το 69% και σε φάση S μικρότερο το 6% έχουν καλύτερη πρόγνωση.
Οι ασθενείς με γλιοβλάστομα σίγουρα θα ακολουθήσουν μετά ακτινοθεραπεία και χημειοθεραπεία και φυσικά θα ελέγξουμε και το τμήμα που πήραμε για κεντρομετρία ροής. Τώρα, τα αποτελέσματά μας ήταν 43 ασθενείς, 28 άντρες και 15 γυναίκες μέση ηλικίας. Έχουμε με μέση τιμή KI 67%, ήταν 44,7%, 20 όγκοι ήταν διπλοειδικοί και 23 άνευ-πλοειδικοί. Τώρα, όταν είμαστε φάση S και G2M μικρότερη του 40%, η επιβίωση του ασθενή ήταν γύρω στους 18 μήνες. Όταν η φάση S και G2M ήταν μεγαλύτερη από 40%, η μέση επιβίωση δυστυχώς ήταν μόνο 8 μήνες. Σε μια πολυπαραγωγική ανάλυση, μόνο το άθροισμα των S και των G2M φάσεων έχει ανεξάρτητη προγνωστική σημασία. Εδώ βλέπουμε τα όρια εκτομής στο γλιοβλάστομα, βλέπουμε τη φάση G0-G1, στο κέντρο του όγκου φτάνει στο 58,3%, ενώ στην περιφέρεια του όγκου είναι 81,1%, δηλώνει μεγαλύτερη επιθετικότητα στο κέντρο του όγκου, γιατί όπως ξέρουμε G0-G1 είναι φάση ηρεμίας. Στη φάση S, αντίθετα, βλέπουμε κέντρο όγκου 12,3, μεγάλη φάση, σε σχέση με την περιφέρεια του όγκου που είναι 4,9, που είναι μικρότερη, άρα δηλώνει επιθετικότητα. Ενώ στη φάση G2M έχουμε στο κέντρο του όγκου 19,3%, ενώ στην περιφέρεια 6,8%, δηλώνει άμεσα ότι ο όγκος πολλαπλασιάζεται πάρα πολύ γρήγορα. Εδώ βλέπετε στο κέντρο του όγκου την κυταρομετρία, βλέπετε τη δεύτερη καμπύλη πόσο μεγάλη είναι των καρκινικών κυτάρων σε σχέση με των κανονικών. Ενώ στην περιφέρεια βλέπετε ότι είναι μικρότερη και περισσότερο είναι τα κύτταρα που είναι σε ηρεμία. Εδώ βλέπετε το βάζουμε παράλληλα, να βλέπετε τη διαφορά. Το κόκκινο είναι τα λιγότερα καρκινικά κύτταρα και τα φυσιολογικά σε σχέση με το πράσινο που είναι τα περισσότερα καρκινικά. Από κάτω βλέπετε έναν όγκο, ο οποίος φαίνεται ψαγγιστικός, αλλά δυστυχώς, κοιτάξτε τι μας έβγαλε, ότι είναι επιθετικός. Εδώ βλέπουμε διάφορες από τα χείλη του τραύματος, παίρνουμε από το bedding του όγκου, παίρνουμε διάφορες φάσεις. Εδώ φαίνεται φυσιολογική, εδώ υπάρχει όγκος. Στο ένα χείλος, στο πρώτο δείγμα μας δείχνει ένα όγκο. Στο δεύτερο, λίγο χειρότερα, εδώ αρχίζει να βελτιώνεται η κατάσταση και εδώ στο τέταρτο είμαστε σε πολύ καλύτερη κατάσταση από ότι είμαστε στα υπόλοιπα. Αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά γιατί η ακτινοβολία βοηθάει μόνο όταν έχουμε πολύ λίγα κύτταρα σε δείκτη πολλαπλασιασμού. Γι' αυτό και χειρουργούμε αυτούς τους όγκους. Εδώ βλέπετε τα χείλη πώς είναι του όγκου, που υπάρχουν περισσότερα και που έχουμε λιγότερα κύτταρα, δηλαδή σημαίνει καλή αφαίρεση του όγκου. Εδώ, τι βλέπουμε. Εδώ βλέπουμε ένα μεταστατικό όγκο. Έχει αφαιρεθεί πλήρως. Βλέπετε, ο μεταστατικός σε περισσότερες φορές και πάντα αφαιρείται. Βλέπετε τα καρκινικά κύτταρα εδώ στο μη 2 σε τι φάση πολλαπλασιασμού είναι. Εδώ δεν υπάρχουν. Γιατί στα χείλη είναι φυσιολογικός εγκέφαλος. Οπότε ο εγκέφαλος δεν έχει καρκινικά κύτταρα. Τώρα αν έχει και κανένα να ξέφυγε, δεν λέει κάτι αυτό. Θα πάρει ακτινοβολία. Εδώ είχαμε έναν ασθενή που είχε μια αιμορραγία. Εμφανίστηκε με αιμορραγία, όπως βλέπετε, στον πρωτοτραφικό λοβό. Αφαιρέθηκε αιμορραγία, στείλαμε βιοψία για πιθανότητα όγκου. Όπως βλέπετε, ανέδειξε φυσιολογικό εγκεφαλικό παρέγχημα. Δεν μας έβγαλε όγκο, οπότε δεν έχουμε είμαστε σίγουροι πλέον ότι δεν χρειάζεται περαιτέρω αντιμετώπιση ο ασθενής. Εδώ φαίνεται μια στερεοτακτική βιοψία βαθιά στο θάλαμο του εγκεφάλου, στην οποία μας έβγαλε αμέσως, γιατί με πολύ μικρό, ότι είναι επιθετικού βαθμού όγκος. Εκεί δεν μπορούμε να τα βγάλουμε όλα, γιατί θα αφήσουμε ένα φυτό πίσω, που δεν μπορούμε, οπότε θα πάμε σε παρηγορητική αντιμετώπιση. Άλλη μια στερεοτακτική βιοψία, βλέπετε ένα θεριό, έναν όγκο. Στείλαμε πάλι κυταρομετρία, πήραμε δείγματα, ένα βγήκε φυσιολογικό, τα άλλα αρχίζουν εδώ, μας δείχνουν ότι υπάρχει όγκος και μάλιστα επιθετικός.
Μετά, έχουμε, όπως είπα, και την ανοσοφωνοτυπική ανάλυση. Μπορούμε να προσδιορίσουμε τον τύπο του νεοπλάσματος και να κάνουμε κυρίως αυτό που μας απασχολεί είναι η διαφορετική διάγνωση μεταξύ ενός γλιώματος, μετάσταση, εντάξει είναι λίγο πιο ήπια, αλλά ένα λέμφωμα με ένα γλίωμα πολλές φορές μπορεί να μας μπερδέψει. Οπότε εκεί η κυταρομετρία μας βοηθάει πάρα πολύ. Να ξέρουμε ότι το γλίωμα έχει μεγάλη έκφραση στη GFAP, ενώ η μετάσταση έχει την πανασαϊτοκερατίν. Εδώ βλέπετε την έκφραση GFAP σε γλίωμα. Το low grade, πόσο μικρότερο είναι, πόσο μεγάλο είναι στα high grade. Και στο overlay βλέπουμε τη διαφορά μεταξύ καλοήθους και κακοήθους όγκου. Τώρα πάμε στα λεμφώματα του κεντρικού νευρικού. Αποτελεί με το γλιοβλάστωμα το πρώτο όγκο, είναι το 16% και έχει τη χειρότερη πρόγνωση, όμως το λέμφωμα είναι σπάνιο, είναι 0,85 με 2%. Σπάνια μεθύσταται εκτός κεντρικού νευρικού συστήματος, αλλά έχει ένα πλεονέκτημα. Αν δεν είναι επιθετική μορφή, μπορεί να θεραπευτεί ακόμα και χωρίς να κάνουμε ολική εκτομή. Και είναι πολύ σημαντικό να το ξέρουμε. Αν είναι ή δεν είναι. Είναι συνήθως β' αρχή στο 98%, πιο συχνά στους άντρες σε σχέση με τις γυναίκες, εμφανίζεται γύρω στα 52 έτη, έχει αυξημένο κίνδυνο σε ασθενείς με νοσήματα τόσο του συνειδητικού ιστού όσο και ανοσοανεπάρκεια όπως είναι το AIDS, επίκτητη ή κανονική, και όμως όπως είπα έχει καλύτερη πρόγνωση από το γλιοβλάστωμα. Μπορεί ακόμη σε μια ήπια μορφή του και η χρήση κορτιζόνης να το εξαφανίσει. Όπως είπα, είναι το διαφορετική διάγνωση με το γλιοβλάστωμα. Έχει σημασία στο γλιοβλάστωμα ο βαθμός εξαίρεσης, ενώ στο λέμφωμα δεν είναι τόσο σημαντικό ο βαθμός εξαίρεσης του. Παλαιότερα αναγκαζόμασταν να το βγάλουμε, έστω και αν ήταν σε βαθιές και δύσκολες περιοχές, γιατί δεν ξέραμε τόσο γρήγορα με τι όγκο είχαμε να αντιμετωπίσουμε. Και όπως καταλαβαίνετε, υπάρχει κίνδυνος βλαβών ευγενών περιοχών του εγκεφάλου, όπως εννοούμε την κινητική περιοχή, την περιοχή του λόγου. Οπότε αυτά παίζουν σήμερα μεγάλη σημασία να μας πούν ότι είναι βλέπετε εδώ περιοχές, ότι είναι ένα λέμφωμα, οπότε είμαστε λιγότερο επιθετικοί στη χειρουργική αφαίρεση σε σχέση με ένα γλιοβλάστωμα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ενδοχειρουργικά την κυταρομετρία ροής για τη μελέτη του ανεσοφενότυπου, όπως είπαμε. Στο λέμφωμα καθορίζεται και μπορούμε να βρούμε το CD45+, το CD20, CD19+, και στο γλιοβλάστωμα. Ενώ έχουμε ταχύ απάντηση εντός 5 λεπτών. Εδώ έχουμε 7 ασθενείς που ήταν μέσω όρο 60 έτη, με λέμφωμα του κεντρικού νευρικού. Έγινε σύγκριση με ασθενείς με γλιοβλαστώματα. Είπαμε ότι ήταν β' αρχής. Στα γλιοβλαστώματα δεν υπήρχε έκφραση του CD45. Και διηγηθούνταν πολεμφοκύτταρα. Συμπερασματικά, έχουμε ταχεία ενδοχειρουργική διάγνωση και στο λέμφωμα του κεντρικού νευρικού συστήματος και κάνουμε και ανάλυση και μπορούμε να δούμε σε σχέση με το γλιοβλάστωμα, οπότε να μεταβάλουμε τη χειρουργική μας πρακτική. Μπορούμε να έχουμε και θεραπευτική προέκταση μέσω του CD19 και καλύτερη προγνωστική σημασία σε σχέση, όπως είπα πριν, με το γλιοβλάστωμα. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε θερμά, κύριε Βούλγαρη, για την εξαιρετική παρουσίαση της εμπειρίας σας στην αξιοποίηση της διαχειριστικής κυταρομετρίας στην κλινική πρακτική. Πραγματικά εντυπωσιακή. Κάποια ερώτηση για τον κύριο Βούλγαρη? Σας ευχαριστούμε. Και φτάνοντας στην ολοκλήρωση, κοντά στην ολοκλήρωση της ημερίδας και σίγουρα στην ολοκλήρωση αυτού του σημαντικού προγράμματος, θα ήθελα να καλέσω τον επιστημονικό διευθυντή της εταιρείας μας, Πίζα Φυρόπουλος ΑΕ, ως οδηγό του ερευνητικού έργου και του έργου ανάπτυξης, Δ. Αλέξανδρο Μίτσιο.
Καλησπέρα σε όλους και από μένα. Είναι χαρά μας που βρισκόμαστε εδώ σήμερα, έχοντας φτάσει σε αυτό το σημείο του προγράμματος. Θα ήθελα να αρχίσω λέγοντας λίγα λόγια για την εταιρεία μας. Η PISA Αφυρόπουλος ΑΕ δραστηριοποιείται στον χώρο των διαγνωστικών για πάνω από 30 χρόνια. Ουσιαστικά στην εταιρεία εργάζονται 30 άτομα υψηλής ειδίκευσης και κύριος στόχος της εταιρείας είναι να προάγει πρωτοποριακές λύσεις, απαντώντας στα σύγχρονα ερωτήματα που υπάρχουν και να δίνει καινούργιες λύσεις στην κλινική πράξη. Ουσιαστικά στο group ανήκει και η Flow Cytogen. Η Flow Cytogen ιδρύθηκε το 2009 σαν spin-out από την PISA Αφυρόπουλος. Είναι ουσιαστικά ο παραγωγικός βραχίωνας του ομίλου και δραστηριοποιείται στην έρευνα και ανάπτυξη. Η εταιρεία η εμπειρία της ουσιαστικά έρχεται από την δεκαετία του 90 στην παραγωγή αντιδραστηρίων και έχει παράξει έως σήμερα πάνω από 25 είδη, τα οποία όλα είναι σύμφωνα με τον κανονισμό του CIVD και έχουν την επωνυμία PISA Αφυρόπουλος Διαγνώστικα. Πολύ πρόσφατα περάσαμε και στην παραγωγή αντιδραστηρίων ταχείας μοριακής για παθογόνα, που περιλαμβάνονται αναπνευστικά, σεξουαλικώς μεταδεδόμενα και παθογόνα της φυματίωσης. Μιλάμε για μια CIVD παραγωγή, η οποία περνάει σιγά σιγά και στην καινούργια νομοθεσία του IVDR. Μπορείτε να δείτε μια κάτωψη του Εργαστηρίου Έρευνας και Ανάπτυξης, στο οποίο έχουμε αρκετούς χώρους και μας δίνει μια ευελιξία ανάλογα με τις ανάγκες των R&D προγραμμάτων που έχουμε κατά καιρούς, να προσαρμοζόμαστε και να μπορέσουμε να φέρουμε εις πέρα στα παραδοτέα των προγραμμάτων. Αυτή τη στιγμή έχουμε προς την ολοκλήρωσή τους 6 ερευνητικά προγράμματα ποικίλων αντικειμένων. Κοινό ουσιαστικά ανάμεσα σε αυτά τα προγράμματα είναι ότι στόχος μας είναι να προκύψει κάποιο assay ή κάποιο kit που θα δώσει καινούργιες λύσεις στην κλινική πράξη και θα βοηθήσει στη διάγνωση νοσημάτων ή ακόμα και στην πρόγνωση. Για να τυποποιηθεί ένα προϊόν και ουσιαστικά να παραχθεί ένα kit, έχουμε 3 βασικές φάσεις. Η πρώτη φάση είναι ουσιαστικά ο σχεδιασμός του kit και η σύλληψη της ιδέας. Από εκεί και πέρα προχωράμε στον ουσιαστικό σχεδιασμό, δηλαδή μπαίνουμε στη διαδικασία υλοποίησης των συστατικών που θα περιλαμβάνει το kit, κάνουμε την τελική προτυποποίηση, γίνεται επικύρωση του σχεδιασμού και αλλαγές του σχεδιασμού εφόσον χρειαστεί. Τελευταία φάση είναι η γραφειοκρατική φάση, που ουσιαστικά προσπαθούμε να δούμε και να προσαρμόσουμε το kit στις νομοτεχνικές απαιτήσεις και δημιουργούνται και τεχνικοί φάκελοι οι οποίοι μπορεί μελλοντικά να κατατεθούν για να πάρουμε το IVD. Σαν αποτέλεσμα του προγράμματος έχουν προκύψει 2 kit. Το πρώτο kit ονομάζεται NeuroFlow Basic και ουσιαστικά είναι το kit που θα επιτρέπει τον προσδιορισμό των ορίων του εγκεφάλου εντός του χειρουργείου μέσα σε λίγα λεπτά, χρησιμοποιώντας οποιοδήποτε κυταρομετρητή ροής της αγοράς. Το δεύτερο προϊόν ονομάζεται EuroFlow Extended, το οποίο προσθέτει ουσιαστικά κάποιους επιφανειακούς δείκτες των κυτάρων, ώστε να μπορέσει να μας δώσει μία παραπάνω πληροφορία σχετικά με το ποιος είναι ο τύπος του όγκου, ποιος είναι ο βαθμός κακοήθειας και επιθετικότητας και ακόμα και να δώσει στους κλινικούς μία πρώτη άποψη σχετικά με το ποια θεραπευτική τακτική πρέπει να ακολουθήσουν μετά το χειρουργείο. Το εργαστηριακό πρωτόκολλο ουσιαστικά είναι πάρα πολύ απλό του kit. Είναι κάτι το οποίο έχει αναπτυχθεί από τον κύριο Βαρθολομάτο. Γίνεται αρχικά προετοιμασία του υλικού αναφοράς. Στη συνέχεια γίνεται προετοιμασία του κλινικού δείγματος. Το υλικό αναφοράς το χρειαζόμαστε ώστε να έχουμε ένα φυσιολογικό κοντρόλ,
ώστε να μπορέσουμε να συγκρίνουμε τον κυταρικό κύκλο. Μιλάμε για μονοπύρηνα. Στη συνέχεια βάφονται και τα δύο με το ειδικό αντιδραστήριο και στο τέλος υπάρχει η ανάλυση κυταρομετρητή ροής του κυταρικού κύκλου. Το πρωτόκολλο για το Extended είναι ακριβώς το ίδιο, απλά σε αυτό εδώ το βήμα προσθέτουμε τους επιφανειακούς δείκτες των κυτάρων ώστε να μπορέσουμε να πάρουμε παραπάνω πληροφορία. Τα kit που προτυποποιήθηκαν και σας είπα και πιο νωρίς είναι το NeuroFlow Basic. Εδώ μπορείτε να δείτε ενδεικτικά πώς μοιάζουν οι ετικέτες των kit. Το NeuroFlow Basic έχει το αντιδραστήριο το οποίο ουσιαστικά έχει κατά βάση PI μέσα και μπορεί να μας επιτρέψει την ανάλυση του κυταρικού κύκλου. Το kit έρχεται στις 60 αντιδράσεις και μετά έχουμε και το NeuroFlow Extended, το οποίο περιέχει ουσιαστικά το ίδιο buffer, απλά το συνδυάζουμε με κάποιους επιφανειακούς δείκτες για να πάρουμε την παραπάνω πληροφορία. Αφού ουσιαστικά είναι η προτυποποίηση των kit, στη συνέχεια διεξάγαμε κάποιες μελέτες για να εξετάσουμε την επαναληψιμότητα. Ουσιαστικά στην επαναληψιμότητα βλέπουμε την εγκύτητα τουλάχιστον 6 αποτελεσμάτων. Ουσιαστικά είναι επανάληψη της διαδικασίας στο ίδιο δείγμα, στο ίδιο κυταρόμετρο, την ίδια μέρα, στο ίδιο εργαστήριο, ώστε να βλέπουμε αν ουσιαστικά τα αποτελέσματα ταιριάζουν μεταξύ τους. Όπως βλέπετε, έχουμε πάρα πολύ καλή επαναληψιμότητα. Και συνέχεια εξετάσαμε και την αναπαραγωγιμότητα. Στην αναπαραγωγιμότητα χρειαζόμαστε τουλάχιστον έλεγχο εγκύτητας 12 αποτελεσμάτων. Ουσιαστικά γίνονται 6 επαναλήψεις του ίδιου δείγματος σε ένα κυταρόμετρο και μετά πραγματοποιούμε την ίδια διαδικασία σε έναν άλλον εξοπλισμό και συγκρίνουμε τα αποτελέσματα που προκύπτουν από τους δύο εξοπλισμούς για να δούμε αν είναι παρόμοια. Πήραμε πολύ καλά αποτελέσματα και στην αναπαραγωγιμότητα. Σαν τελευταίο βήμα για την ανάπτυξη του συγκεκριμένου kit, προσπαθήσαμε να τρέξουμε σε διαφορετικούς κυταρομετρητές με διαφορετικές δυνατότητες, διαφορετικής παλαιότητας, από διαφορετικούς κατασκευαστές, ώστε να δούμε ουσιαστικά ότι το kit είναι συμβατό με τους περισσότερους της αγοράς. Επίσης, δοκιμάσαμε να κάνουμε και την ανάλυση σε διάφορα third-party λογισμικά, ώστε να δούμε αν παίρνουμε παρόμοια αποτελέσματα από πρόγραμμα σε πρόγραμμα και από χρήστη σε χρήστη. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα να πω ότι το πιο σημαντικό για το συγκεκριμένο πρόγραμμα, πέρα από τα δύο kit που θα προκύψουν, είναι το ότι προκύπτουν και μελλοντικές ιδέες για καινούργια προγράμματα, εφαρμογή των συγκεκριμένων kit σε άλλους καρκίνους. Και εδώ μας βλέπετε μια φωτογραφία με τον κύριο Βαρθολομάτο που δουλεύαμε. Μας βλέπετε χαρούμενους, πιο πριν τσακωνόμασταν όμως για τα gate. Αλλά εντάξει, όλα καλά πήγαν τελικά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, εξαιρετική ομιλία. Είναι κάποιος που θέλει να σχολιάσει, να πει κάτι, να ρωτήσει? Να συμπληρώσω κάτι. Βεβαίως. Ξέχασα να ευχαριστήσω τη Ρίτα Τιταρλαμίτσου, είναι η Lab Manager του εργαστηρίου, η οποία από τη μεριά της εταιρείας πήρε το μεγαλύτερο βάρος στο κομμάτι της ανάπτυξης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Βαρθολομάτε, θα έρθετε για να συνεχίσετε να μας πείτε για τη διαχειριτική κυταρομετρία ροής όπως εγκεφάλου, τα συμπεράσματα του έργου, προοπτικές έναντι υπάρχουσες τεχνικές. Για να μην κάνουμε χρόνο, θέλω να ευχαριστήσω δύο παρουσίες στο αμφιθέατρο. Η μία είναι του κυρίου Παπαδόπουλου, θα το εξηγήσω μετά γιατί, κατηδίαν, και η άλλη του κυρίου Παχατουρίδη. Είναι δύο άνθρωποι που ο καθένας έχει παίξει το δικό του ρόλο σε αυτό που λέμε σύντομο χρονικό διάστημα ανάπτυξης δεδομένων
και αιτιακών και αιτιατού. Τον κύριο Παχατουρίδη θα τον μνημονεύσω εδώ για ποιο λόγο, τον κύριο Παπαδόπουλο μετά την ομιλία και την παρουσίαση του βιβλίου. Όταν θες να βγάλεις συμπεράσματα, είναι αυτό που λέμε το συμπέρασμα έρχεται μόνο του. Έκανε μία τρίλεπτη παρατήρηση ο κύριος Βούλγαρης και είπε ότι για να γίνει κάτι πρέπει να υπάρχει πείσμα, θέληση, όραμα και στόχος. Όλα μαζί. Αν κάτι κουτσένει, δεν προχωράει τίποτε. Αν προχώρησε και ολοκληρώσαμε γιατί η νευροχειρουργική κλινική ήταν δίπλα μας. Γιατί ο Γιώργος έσπροχνε, εμείς κάναμε και δεν είναι ο Γιώργος ο Βαρθολομάτος, είναι ο Γιώργος ο Μαρκόπουλος, είναι η Λευκοθέα η Ντόβα, είναι η Βάσο, είναι όλα τα παιδιά που δουλέψαμε σε αυτό το πρόγραμμα δυνατά και το βγάλαμε έτσι όπως έπρεπε να το βγάλουμε. Εγώ πρέπει να ευχαριστήσω εκ των προτέρων όλους εσάς που βοηθήσατε να φτάσουμε σε αυτό που όλοι πιστεύαμε, αλλά δεν το είχαμε καλά συνειδητοποιήσει. Σήμερα συνειδητοποιούμε ότι έχουμε ένα προϊόν. Λόγω του ότι τα περισσότερα που έχω να κάνω στη διαφάνεια έχουν να κάνουν με αυτά που είπαν όλοι, δεν θα προχωρήσω σε διαφάνειες, θα σταθώ μόνο επιγραμματικά στο τι εγώ κατάλαβα τόσα χρόνια, πολύ απλά θα σας τα πω, και τι πετύχαμε όλα αυτά τα χρόνια που δουλεύουμε και συνεργαζόμαστε. Και ποιες ήταν οι αιτίες για να φτιάξουμε αυτό το kit και το επόμενο βήμα, ποιος μας φωτίζει πως πρέπει να το κάνουμε. Λοιπόν, εγώ κατάλαβα ότι υπάρχει ο διχειρητικός μαγνήτης γύρω στο 13. Είπα ότι είμαι καλύτερος από το διχειρητικό μαγνήτη, γιατί είναι μια φωτογραφία και όπως μου αρέσει να λέω στους ακτινολόγους, εσείς βλέπετε μια φωτογραφία, εγώ βλέπω ένα κύτταρο, το DNA, είμαι καλύτερος από εσάς, θέλετε δεν θέλετε. Αν εσύ παραδεχτείς μια γυναίκα από φωτογραφία και είναι μελαχρινή σαφιά και σου μετά μια μελαχρινή μαύρη, θα σου πω εγώ τι θα πάθεις. Είναι ένας διαχωρισμός που εγώ πιστεύω ότι είναι και ο σωστότερος όσον αφορά. Είναι σημαντικό, το θέλουμε και αυτό σαν εργαλείο δίπλα στη δική μας προοπτική, όπως έδειξαν οι προηγούμενοι ομιλητές. Το άλλο είναι το φάιβάλα. Το φάιβάλα έχει, όπως είπε ο κ. Βούλγαρης, ενδογενή προβλήματα. Κολλάει, δεν κολλάει, θα το μεταβολήσει, δεν θα το μεταβολήσει, μέχρι πού θα το μεταβολήσει. Κάποια στιγμή, όπως θα δείτε στη συνέχεια, ήμουν από τους τυχερούς που με κάλεσε ο κ. Βούλγαρης σε ένα χειρουργείο και παρατηρούσα την αγωνία και το στρες. Εκείνη τη στιγμή ήρθε στη μνήμη μου η κουβέντα που είπε ο κ. Παχατουρίδης. Άσε με από εδώ πέρα να βλέπω να κάνω. Εγώ εκείνη τη στιγμή έχω την αγωνία μου το πώς θα πάω και πού θα χτυπήσω και τι θα αφαιρέσω. Εκείνη τη στιγμή εγώ πάωσα. Λέω είναι μια αντίθεση που είχε ο κ. Παχατουρίδης απέναντί μου. Αυτός είναι ψηλός, εγώ είμαι κοντός και θέλει να με εξαφανίσει. Ήταν όμως η αιτία που εγώ σκέφτηκα ότι όποιο και να είναι το αποτέλεσμα, όσο σημαντικό και να είναι, ο νευροχειρουργός τη στιγμή που αγωνιούσε ο κύριος Βούλγαρης για να δει αφορίζει, δεν φορίζει, αν το βγάλαμε ή δεν το βγάλαμε, θα κάνω να πει ότι εγώ είμαι εκεί. Δεν μπορώ να περιμένω αν θα με το πείσει όχι. Άρα, στο τελικό προϊόν, τι θα πρέπει να βάλουμε. Δεν θα πρέπει να βάλουμε εικόνα. Τι θα πρέπει να βάλουμε. Ήχο. Αυτό, όπως θα δείτε στη συνέχεια, το είχα διαισθανθεί στην πρώτη προσέγγιση που κάναμε και θα δείτε στη φωτογραφία πώς. Συγγνώμη. Καταρχήν, όταν λέμε κάτι ότι έχει απήχηση και ότι αρχίζει και το απορροφάει η επιστημονική κοινότητα, το πρώτο και το κύριο είναι θα μας αναφέρουν, έχουν αρχίσει να συνειδητοποιούν ότι εμείς η κυταρομετρία έχει γίνει κομμάτι πια της χειρουργικής πρακτικής. Ναι. Το πρόσφατο αυτό review έχει τη διαχειρική κυταρομετρία ροής. Είναι το point. Μετά το 5R που σας είπα, intraoperative flow cytometry. Άρα έχουμε περάσει στη συνείδηση της επιστημονικής κοινότητας διεθνώς, όσον αφορά τον εγκέφαλο. Ακολουθεί και ο μαστός αντίστοιχα και βλέπουμε ότι και στο μαστό πια η διαχειρητική κυταρομετρία ροής, η οποία είναι μάλιστα ex vivo, όπως είναι ex vivo και οι όποιοι του κεφάλου, έχουν να μας πούν το αληθινό, το πραγματικό, τη στιγμή που θέλουμε. Άρα έχουμε πετύχει το στόχο μας. Αυτό που ο Γιώργος πίεσε, όπως σας είπε και ο κ. Βούλγαρης, ο κ. Κυρίτσης, πιέζουμε κάτι, εμείς σαν ασκήσεις επιστήμονες θα το πάρουμε, θα το προσπαθήσουμε, θα το καταφέρουμε
Θα το αποδείξει η συνέχεια. Το πρόγραμμα έβγαλε τα απαιτούμενα. Ήταν δημοσιεύσεις. Βγήκαν δημοσιεύσεις, τις ανάλυσαν οι προηγούμενοι ομιλητές και στα μηνυώματα και στα κλειώματα. Σας ανέφερα και το ανοσοφενότυπο και έχουμε πολύ δρόμο ακόμα για τον ανοσοφενότυπο, οι εκφράσεις των οποίων διαφροδιαγνώσκουν το λέμφωμα από τη μετάσταση, από το γλίωμα και το μηνυκίωμα. Ήταν το ζητούμενο, όπως ανέπτυξε ο κύριος Βούλγαρης, που θέλει στο χειρουργείο την ώρα του χειρουργείου. Άρα καλύπτω και τον κύριο Παχατουρίδη, ηχητικό, ναι, εκείνη τη στιγμή που εστιάζει, δεν χρειάζεται να έχουμε διάσπαση προσοχής, μπορούμε να δώσουμε το μήνυμά μας. Άρα, σήμερα, αυτό που μας δίνει ο κ. Φυρόπουλος είναι δύο προϊόντα που δεν μπορεί ο ίδιος ο χειρουργός να το κάνει. Άρα, ποιο είναι το επόμενο βήμα το δικό μας? Είναι το ρούο, να το κάνουμε IVDR δυνατόν και να φτιάξουμε ένα πρόγραμμα που θα σφυρίζει στο αυτί του χειρουργού, εδώ έχει σώμα, εκεί είναι φυσιολογικό. Οπότε έκανα και το χατήρι του αγαπημένου μου κ. Παχατουρίδη και δεν χρειάζεται να κοιτάει εικόνα, θα ακούει και θα χειρουργεί. Άρα, ας πούμε ότι το επόμενο πρόγραμμα θα έχει τη διαφροδιάγνωση μέσα στο χειρουργείο, για το χειρουργό, ακόμα και αν ο χειρουργός δεν θέλει να κοιτάει πουθενά και να κοιτάει μόνο τον εγκέφαλο που έχει ανοίξει. Με αυτό θέλω να κλείσω και να ευχαριστήσω όλη την ερευνητική ομάδα, όλα τα παιδιά. Περιμένει τεχνική νοημοσύνη, περιμένει ο ήχος, περιμένει και το επόμενο ερευνητικό πρόγραμμα το οποίο θα μας δώσει εκείνο που σήμερα όλοι επιζητούν. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε κύριε Παχτονομάτο για την εξαιρετική παρουσίαση και την εξαιρετική συνεργασία και το όραμα να συνεχίσουμε. Ευχαριστούμε. Σας ευχαριστούμε όλους για την παρουσία σας και τη συμμετοχή σας.